πάλι το δεκάπα. Όλοι ακούν, πρέπει να ένα χώρο. Έξω! Έλα ρε φίλε. Βεβαίως. Είσαι έτοιμος? Πάμε. Έρχεται. Τον έχω. Δεν βγαίνει όμως. Τι τρώει ρε μαλάκα, έλα ρε μαλάκα, εντάξει. Εντάξει, έλα βγήκε τώρα, οκ. Έλα ρε μαλάκα, είσαι ψηλά. Εντάξει, πρώτη φορά είναι.
Νάτι, έχουν έρθει ήδη μπροστά σου, Τα πόδια του. Τα πάρω τα πόδια του. Τα μάζεψε. Δεν ξέρω να βγαίνει. Ναι, άλλο παράγω. Πάρω το δικό σου εσύ, προσχή. Το πήρα το δικό μου. Ναι, τους έχει πολύ αριστερά αυτός. Όσοι μισούς κάνουν τα δέντρα εδώ δεξιά, Είναι έξω, παιδιά. Δύσκολη πολύ αυτή. Ωραίος. Μια ώρα το περιμένω ρε πούστη. Εγώ μια ώρα περνάω Ρε. στα παράθυρα. Σοβαρά. Πώς ήρθες τόσο άθροριβα ρε πούστη. Έλα. Από πού ήρθες. Βγήκες απ' έξω και έκανες. Όλο αυτό θα κάνει έτσι. Εκεί δεν ήσουν. Ναι. Προσωπήκες για το παράθυρο έτσι. Πάνε και ξαπλώνε στις ρίζες μέσα στα δέντρα. Καθαρό είναι έξω. Έχεις τίποτα. Πήρες. Στο κάτω. Σου ρίχνει.
Τους λέει που είμαστε, Τους λέει που είμαστε. Αμότο. Δεν ξέρω, προχώρησε. Τι είναι? Ο Γκρέγκ είναι. Πρόσεχε γιατί τους έδειξε τώρα. Θέλετε να πάμε από πίσω? Μη μας φάει αυτός που λέει. Πάμε πάνω τότε. Πιο ανοιχτά. Έξω! Δεξιά. Δεξιά, παιδιά. Έξω.